Έλα Δάρη. Ωραία τούμπα έφαγες. Πολύ ωραία το στρέφεις. Για πάμε πάλι. Πώς το στρίβεις? Όλοι όσοι συμμετείχαν στην ανακύκλωση μπήκαν σε εγγλική κλήρωση, από την οποία αναδείχθηκαν 20 τυχεροί που κέρδισαν τηλέφωνα τελευταίας τεχνολογίας και ηλιακούς οφειλές. Και Σούζα, χάρης και Σούζα. Αυτό εδώ τραβάει ωραία. Καλώς σας βράδυ κυρίες και κύριοι, σε αναμένετε Ωραία Παντελίκη. λίγο ο Ολυμπιακός νίκησε με 3-2 τον Άρη Τηλεάνος Βικελίδη και ανέβηκε στην κορυφή του βαθμολογικού πίνακα της Super League, αναμένοντας το αποτέλεσμα του αυριανού τέρμι της ένας αγωνιστικής ανάμεσα στο Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ. Ωραία το ρίξες. Το Τζιμπούλ στο 7ο λεπτό μετά την κόλλια στο πρώτο δοκάρι από το κόρνερ του Πολέπα. Στο 28 πάνω από τον Ιμπαγάσα ο Μοντέστο κάνει το 0-2 άστοχη έξω. Το Σανκαρέ Γεια. το Μοντέστο εντός φάση δεν υπάρχει offside 0-2 για τον Ολυμπιακό. Ο Άρης μείωσε στο 77 από το γύρισμα του Σανκαρέ. Ο Τόφα που είχε περάσει την αλλαγή